και προ τριών μηνών απεφάσισα να διαμαρτυρηθώ επισήμως, το έλεγα δε εις όλους. Όλοι δε νόμιζαν ότι αστείευομαι ίσως. Είδα περίσταση και το εξετέλεσα. Μα μήπως ακριβώς κατά αυτών των προσώπων είχες καμία αφορμή? Καμία. Εγώ λυπούμαι μάλιστα, διότι αυτή έτυχε να είναι η αντιπρόσωπη του κεφαλαίου. Ας όψουν δε όσοι ανέχονται και υποστηρίζουν αυτό το κοινωνικό καθεστώς, το πλήρες ψεύδους και ατιμήρες. Εκείνο το οποίο εγγράφει ότι είπες εις τον κύριο Παπαγιάννη, όταν σου εζήτησε το ενίκιο, ότι δηλαδή το σπίτι δεν είναι δικό του, είναι αληθές? Ναι, αλλά δεν του χρωστούσα τριών ετών ενίκιον, μόνο τριών μηνών. Και μου έκαμε έξωση. Τότε του είπαν ότι δεν φεύγω από το μαγαζί αν δεν εκτελέσει δια τον νόμο την έξωσή του. Και ότι τότε θα εκτελέσω κι εγώ τας διαταγάς άλλου νόμου. Αυτό σε φοβήθη. Και έμεινα ακόμη στο μαγαζί του 5 μήνες. Από τότε ιδίως εστεναχωρήθηκα πολύ και εφοδιάστη με μαχαίρι, έτοιμος να σκοτώσω όποιον έβρισκον κεφαλαιούχον. Τον ρωτήσαμε τελευταίον, ως διαναπιστώμεν και εμείς περί της ειδικουσίας στην δίκη. Ακμέαν, λέει, όσο ζήσω. Και δεν θα δυσαρεστηθείς δια το αποτέλεσμα της δίκης, οποιοδήποτε κι αν είναι. Θα δυσαρεστηθώ μόνον αν με δικάσουν οι επιοικώς. Αν με δικάσουν παραδείγματος χάρη ισόβια δεσμά, θέλω να καταδικαστώ εις θάνατον και αυτό θα απαιτήσω. Του Δημήτρη Μάτσαλη κράτησε αρκετές ώρες. Εκεί περάσπισε τις ιδέες του λέγοντας: ό,τι έκανα, το έκανα για χάρη της ιδέας. Κανείς δεν με έβαλε, μόνος μου ενήργησε. Φωνεύσας, δεν απέβλεψα εις τα πρόσωπα, αλλά χτύπησα το κεφάλαιο. Είμαι αναρχικός και αναρχική είναι υπέρ της βίας. Ο Χριστογιαννόπουλος και άλλοι σοσιαλιστές είναι καταγέλαστοι. Και τίποτα με αυτούς δεν με συνδέει. Αυτοί θέλουν να επιβάλλουν τα ιδέες τους με την βυθό, ενώ εγώ είμαι υπέρ της τρομοκρατικής βίας. Στις 6 Νοεμβρίου 1896, ο Δημήτρης Μάτσαλης οδηγήθηκε στις φυλακές του κάστρου της Πάτρας. Τους φύλακες που το συνόδευαν είπε: «Δεν φοβάμαι το θάνατο». Όταν ξεκίνησα να σκοτώσω κάποιον από αυτή την κοινωνία, το ήξερα πως θα πεθάνω στο τέλος. Από την πρώτη στιγμή άρχισε την προπαγάνδα προς τους συγκρατούμενους του και τους έλεγε ότι η κοινωνία είναι παράδεκτη. Ότι έπρεπε να υπάρχει αληθινή και απόλυτη ελευθερία. Ότι οι νόμοι είναι μεριτοί και οι εξουσίες όλων των ειδών έπρεπε να καταστραφούν. Το τέλειο στο φαγητό της φυλακής το μοίραζε. Δεν κατέδωσε ή κατονόμασε κανένα. Η χρενοπάθεια του Μάτσαλη ανήκει στη μεγάλη κατηγορία των εκπεφυλισμένων κληρονομικών. Καλούμε με ηθική χρενοπάθεια εκείνη τη διαταραχή ή τη συνίσταται εις την απάντηση στέρηση της ηθικής αισθήσεως. Ο κατεχόμενος υποτάφτης τι αυτήν διαστροφή παρέστησε, ώστε άγεται μοιραίος εις διάπραξη εγκληματικών πράξεων, χωρίς να δίνεται δια της βουλήσεώς του να αντιστεί και την εκτέλεση αυτής. Ο ηθικός παράφρονες εισεί εις μέγιστον βαθμόν εγωιστέ και ευκόλως παρασύρονται εις πλήστας αξιοποίητους πράξεις. Το έγκλημα κατά της ισχύουσε σήμερα θεωρίας είναι αποτέλεσμα παθολογικής καταστάσεως. Την παθολογική δέτη αυτήν επίδραση της ηθικής φρενοβλάβειας παραδέχτηκε ο Λαμπρόζος εν διαταπιστική αυτού θεωρία. Εις τη αυτήν παθολογική κατάσταση δέον να αναδειχθεί και ο δολοφόνος Μάτσαλης. Δέον να παραδεχθόμεν ότι ούτως ή το έκφυλος παρουσίαζε εν ζωή κλείστα όσα φαινόμενα των εκφύλων κληρονομικών ως λόγου χάρη
έπασχε νεκνευρικής κεφαλαλγίας, διαστροφή της γενετησίου ορμής, ή το δε εισάκρον μελαγχολικός, οξύθυμος και εγωιστής, η γάπα την ευζωίαν και τη ή το λίγον οχμηρός. Εις την κατηγορία τι αύτην των εκφύλων ανήκουν ο δολοφόνος, τις οποίες οι ψυχικοί χαρακτήρες εκδηλούνται επί μεγάλης της αναλογίας μεταξύ εντυπώσεως και αντιδράσεως και ανισορροπίας των ψυχικών δυνάμεων. Μη τυχόν δε της δεούσης ή μάλλον ουδεμίας ανατροφής ενήθητας κοινωνιστικάς ιδέας, έτοιμες εν τη εξημένη φαντασία του διέγειρον το μίσος κατά παντός κεφαλαιού. Ήθελα τον Γουλιέλμο να τον βάλω στο κλουμπ το ειδικό μας. Τι είναι πάλι αυτό το κλουμπ, μήπως είναι εκείνο που παθαίνουν να βουτούν στο κολυμπί? Όχι, εκείνο είναι άλλο. Αυτό το κλουμπ είναι μια λέσχη που πηγαίνουν όσοι είναι γραμμένοι και μαθαίνει εις τον άλλον τα χρέη και τα καθήκοντα του πολιτού. Εκεί έμαθα πολύ σπουδαία πράγματα. Εσύ έμαθες πολύ καλά, οι άλλοι όμως να δούμε τι έμαθαν από σένα. Και τι μωρέ, δεν με πιάνει το μάτι σου, ότι μπορώ κι εγώ να μάθω κι άλλους κάτι τι? Ξέρεις ότι είμαι καθηγητής της κολυμπητικής των κυριών. Αυτό το ακούσαμε χίλιες φορές. Γιατί εγώ ξέβρις πολλά γράμματα δεν έμαθα. Μονάχα στο αλληλοδιδακτικό επήγα και επειδή κάθε μέρα τόσκαγα, ο πατέρας μου με έβαλε στη δουλειά. Και ξέβρις γιατί? Αφού δεν μπορείς, μου είπε, να σηκώσεις τα γράμματα, να μάθεις τουλάχιστον να σηκώνεις πράγματα. Για να μην τα πολυλογούμε, μια μέρα μου είπαν και εμένα να διδάξω κάτι τι περί του εργάτου. Ακούσε εκεί, τους είπα, για το χατήρι σας να δώσω κι εγώ ένα μάθημα. Στάζω για μια στιγμή να ξετυλίξω τα αυτιά μου για να σε ακούσω καλά, καθώς κάνουν οι μεγάλοι. Στάζω να δείξω μια για να μου έρθει όταν θα πεις το μάθημα και για να μην μου έρθει όταν θα πεις το μάθημα και σε διακόψω. Στάζω λιγάκι ακόμα να χωρίσω και τα γυαλιά μου για να σε βλέπω καλύτερα όπως κάνουν οι αφεντάδες. Άκουσε λοιπόν και να μου πεις τη γνώμη σου. Εμπρός. Κυρίες και κύριοι. Μπράβο, μπράβο. Τι μπράβο, εγώ δεν είπα τίποτε ακόμα. Εκείνο το κύριε, το είπες με τέτοιο τόνο. Εις τον κόσμο τούτον όλοι έχουμε μία εργασία. Και ο πλούσιος ακόμη μόλι του την ευπορία. Και από μία κατεργαρία. Εις του αλουνού τα πλούτη ο καθένας μάτι βάλει. Τους μπελάδες δεν ξέβρει που στη μέση ολοβγάλει. Και με τους σκουγκαροπάνει. Ευτυχής είναι εκείνος που δουλεύει για να ζήσει. Της γυναίκας, των παιδιών του, το ψωμάκι που βγάζει. Και από τη φούρκα του δεσκάζει. Ευτυχής είναι εκείνος που οικονομία κάνει και για τα υστερινά του κατά μέρος κάτι βάνει. Απ' την πείνα αν δεν πεθάνει. Δούλευε τιμίως πάντα, κέρδος θα έχεις και δεν χάνεις. Οκνηρός αν είσαι, μάθε εις την ψάθα θα πεθάνεις. Και αν έχεις τι, το χάνεις. Πλούτη δόξα φέρει μόνον η τιμή εργασία και στο κάτεργον μας ρίχνει η κακία και η αεργία. Και η αναπαραδία. Ζήτω ο καλόκαρδος. Μωρέ μάτια μου, εσύ είσαι ένας σπιτής πιτάκαρος. Στις 8 Νοεμβρίου, ο Δημήτρης Μάτσαλης κλείστηκε στην απομόνωση επειδή έκανε προπαγάνδα στους υπόλοιπους κρατούμενους. Σύμφωνα με μερικές μαρτυρίες, την ίδια μέρα και κατά άλλο στις 11 Νοεμβρίου, αυτοκτόνησε, δαγκώνοντας δύο καψούλια δυναμίτιδας που είναι άγνωστο ποιος, πώς και πότε του προμήθευσαν. Ο ίδιος έλεγε σε φίλο που τον επισκέπτηκε ότι θα αυτοκτονήσει μόνο αν τον βασανίζουν. Πράγμα που δεν επιθυμούσε, γιατί θέλει να απολογηθεί τη μέρα της δίκης του και να καρατομηθεί ώστε να είναι ολοκληρωμένο το έργο του. Έτσι λοιπόν, αν λάβουμε υπόψη αυτές τις μαρτυρίες, συνάγεται ότι η δίκη του δεν έγινε. Άκη ήταν βέβαιο ότι ο Μάτσαλης θα καταδικαζόταν σε θάνατο. Από άλλες πηγές όμως υποστηρίζεται ότι ο Μάτσαλης καρατομήθηκε στις φυλακές του φρουρίου του Παναμιδίου. Κάτω το βούτυρο, μπροστά το λάδι, που πολλού στο στενό λάκουρα. Εν πτώμα ακέφαλον και με υγροτηριασμένη την αριστεράν χείρα, επί αιματοβαφούς πεπαλαιωμένου πατώματος σκοτεινού θολωτού δωματίου, του οποίου η ρυπαρότατη υπό του χρόνου και της δημιουργουμένης υπό τις διέτης των καταδίκων άλλης βρώμας τύχη
ερυπάνθησαν επιπλέον με διαλυθέντα μυαλά, με καΐσα σάρκας και με συντριβέντα οστά κρανίου διαραγγέντος υπό τη δυναμίτιδος και καρπού χειρός αφανιστήσεις εξ ολοκλήρου εν τη εφαρμογή φαίνεται της φωτιάς επί της δυναμίτιδος. Και μόνον επί του ακεφάλου εκείνου και φρικία συνεμπιούντος πτώματος ή το που ερημένει η ρίση ολόκληρη με το κάτω χείλος και το άνω χείλος και το κλείστον του μίστακος υπ' αυτήν αφήνοντος να διαφαίνεται ως τη μηδία μας συγκρατηθέν εν το όλο αφανισμό της κεφαλής και την παραμορφώση του σώματος δια να μαρτυρήσει ίσως την τελευταία ηρωνία του δολοφόνου και αυτόχειρος κατά του κόσμου τον οποίον εν μια στιγμή αποφάσισεν ως υπερηφρονών να εγκαταλείψει. Όλοι οι ειδώντες στο θέαμα τούτο και οι μετολίγων ενθόντες εισαγγελείς των εφετών και πρωτοδικών και ονομάρχης εφρικίασαν και έφυγαν με το λίγον έκπληκτη και αυτοί επί του απροσδοκήτο και φρικώδη αυτοκτονία. Τεχνητά άνθη. Το αρχαιότατον και εν πάση πρωτεύων κατάστημα τούτων τεχνικών ανθέων λουτισθέν δια νέων υλικών αρίστης ποιότητος κατασκεύασε νυμφικούς στεφάνους με έκτακτον γούστον αμυλωμένους προς τους τελειωτέρους των καλυτέρων παρισινών εργοστασίων. Ομοίως, στεφάνους και σταυρούς κηδιών διαφόρων μεγεθών και ποιοτήτων. Πάντα τα ίδια ταύτα εις τιμάς μετριοτάτας. Οδός Ερμού, απέναντι καταστήματος Γεωργίου Κοζάκου. Είναι τα συμβόλα. Στέφανη, εις τον τάφο του Μάτζελ. Μία διάδοσης. Μια διάδοσης προκαλέσασα πολλά σχόλια και πολλά σκέψεις και πολλά συμπεράσματα εκυκλοφόρησε χθες. Διεδόθη ότι στον τάφο του Μάτσαλη ευρέθησαν κατατεθειμένοι στέφανοι. Η εξακρίβωση περί της βασιμότητάς της καθίσταται αδύνατος. Αντελήφθημεν μόνον ότι εθορύβησαν εκ νέου την κοινωνία καθώς το πιθανό της διαδόσεως υποκρύπτεται της θαυμαστής ίσως, της φοβεράς πράξεως του Μάτζελ. Απόσπασμα από την εφημερίδα Νεολόγος. Άρθρο Τινές Πάσχουν, κάποιοι Πάσχουν, Σάββατο 9 Νοεμβρίου 1896. Η αναρχία είναι αποκλειστικός κλήρος της Γαλλίας, Ιταλίας και Ισπανίας, ίσως δε και άλλων ομοίων αυτές χωρών, διότι εν το εδάφι αυτών ανέπτυξαν ταύτην βαθύτατα αίτια, εγγύμενα εν τη υποστάση κυρίως της κοινωνίας αυτών. Εν Ελλάδη δεν υπάρχει τάξης κοινωνική, μισητής αριστοκρατίας και ολιγαρχίας και τάξης κρατεωτάτων κεφαλαιούχων εκπροσωπούντων τη μεγάλη δύναμη των κεφαλαίων. Ούτε τον αντίποδα των Ρότσιλ αποτελούσε πενέστε της αθλιαστέρας τύχης, πεινώντες και γυμνεύοντες και ευρισκομένοι την πρωίαν πολλάκις εν τα σοδούς, την πανιέη υπό της πίνης και του ψύχους ή να τους αρρώσωσιν οι εργάτε της καθαριότητος όπως τους δηλητηριαζομένους παροιμήν κατά το θέρος Κίνας. Εν Ελλάδη μία και ισότιμος και ούτως υπήν δημοκρατικοτάτη τάξης υπάρχει. Και μία κρατεί μεταξύ των πολιτών διαφορά της μίζωνος ή μικροτέρας περιουσίας και της πνευματικής αναπτύξεως. Η εργατική δε τάξη εν Ελλάδη είναι η λιγοντέρω πάσχουσα και λιγοντέρω ταλαιπωρουμένη εκ των ανομαλιών του κοινωνικού καθεστώτος ή να εν της κόλπης αυτής θερμανθεί ο δηλητηριώδης όφης της αναρχίας. Ή στην Ελλάδα λιότερον πάσης άνθρωποι πάσχει η μέση τάξη, διότι αυτοί υπέχουσα βαρύες κοινωνικά υποχρεώσεις, εν εκα των οποίων επιβάλλεται εις αυτήν να πράττει πολλάκις υπέρτερα των δυνάμεών της, βαρύται προς τούτης με όλα τα βάρη της κοινωνίας και της πολιτείας, μάρτης αιώνιος. Αλλά η τάξη αυτή δεν είναι αναρχική.
Είναι νόμιμο φρονεστάτη και στέργει υπομονητικός.